ξεκίνησα να τον ασχοληθώ με την αλεία και να γίνω ψαράς εντός εισαγωγικών το 2016 αρκετά αυθόρμητα. Ενώ υπήρχε αυτή η σκέψη στην οικογένεια και η αλήθεια είναι ότι και εγώ τον ονειρευόμουν, το είχα στο μυαλό μου κάτι τέτοιο. Κάτι τέτοιο συνήθως προορίζεται πιο πολύ για τα αγόρια της οικογένειας. Οπότε δίσταζα αρχικά να εκφράσω αυτό που θέλω, αλλά κάποια στιγμή είδα ότι είναι καλύτερα να το πω και όπως ακριβώς αυθόρμητα το είπα, κάπως έτσι άρχισε να συμβαίνει και να χτίζεται. Το καΐκι μας είναι παραδοσιακό ξύλινο σκαρί και επίσης εδώ πέρα κάνουμε δραστηριότητες, οπότε μπαίνει στη διαδικασία ο κόσμος που μας επισκέπτεται να δοκιμάσει κάτι που κάνουν οι ντόπιοι, να πιάσει το ψάρι του, να το φάει φρέσκο, ολόφρεσκο. Επίσης βλέπει και μια πολύ μεγάλη μακρόχρονη παράδοση που έχουμε εδώ στο νησί και όχι μόνο. Έχουμε την ευκαιρία όταν κάνουμε τις εκδρομές μας, τις αληθικές εκδρομές, να περνάμε από σημεία τα οποία είναι πολύ κοντά στο χωριό μου. Είναι ένα από τα πιο σημαντικά χωριά του νησιού εδώ πέρα, γιατί έχει την κόκκινη παραλία, την άσπρη παραλία, που είναι ηφαίστεια πολλών ετών. Και επίσης υπάρχουν τα αρχαία που ήταν ένα από τα αρχαιότερα λιμάνια εδώ της Μεσογείου. Και δίνουμε την ευκαιρία στον κόσμο, περνώντας από αυτές τις περιοχές, να τους μιλήσουμε και για αυτά και να πούμε δύο λόγια για το τι βλέπουν και από ντόπιους ανθρώπους. Όταν κάνουμε αλευτικό τουρισμό, δεν εξαρτώμαστε απευθείας μόνο από την ποσότητα των ψαριών που πιάνουμε. Οπότε αυτό δεν μας επιβάλλει με κάποιον τρόπο να πρέπει να πιάσουμε περισσότερα και περισσότερα ψάρια για να έχουμε περισσότερα έσοδα. Που σημαίνει αυτό ότι με πολύ μικρότερη ποσότητα ψαριών μπορούμε να έχουμε τα ίδια εισοδήματα, ίσως και καλύτερα από ένα απλό επαγγελματικό αλευτικό ταξίδι χωρίς τον αλευτικό τουρισμό. Επίσης, δεν χρειάζεται να φεύγουμε πάρα πολύ μακριά να πηγαίνουμε σε άλλα νησιά για ψάραμα, γιατί εδώ κοντά οι πιο πολλοί επισκέπτες μας θέλουν λίγες ώρες να είναι εκδρομή, οπότε είναι και λιγότερα τα πετρέλαια, με αποτέλεσμα να έχουμε και με λιγότερα καύσιμα, που είναι καλό και για το περιβάλλον και για την τσέπη μας. Η Ελλάδα για μένα είναι, θα αναφερθώ σε ένα απόφθεγμα του Ελίτη, θεωρώ ότι τα περικλεί όλα, τα συμπεριλαμβάνει όλα. Στην ουσία είναι ένα καράβι, εδώ έχουμε το καΐκι, είναι μια ελιά και ένα μπέλι. Και το νησί μας εδώ στη Σαντορίνη, πέρα από την Ελλάδα ολόκληρη, εδώ στο νησί μας τα έχουμε και τα τρία αυτά. Και θεωρώ ότι είναι χαρακτηριστικά τα οποία πρέπει να έρθει σε επαφή ο κόσμος, οι επισκέπτες μας με αυτά. Ο αλευτικός τουρισμός είναι κάτι το οποίο θεωρώ ότι μπορεί να δώσει εισόδημα σε μια οικογένεια όλο τον χρόνο. Γιατί εφόσον το νησί ή το μέρος υποστηρίζει και έχει τουρισμό, είναι κάτι το οποίο μπορεί να διαρκέσει όλη τη χρονιά.